Έκανες αρθροσκόπηση μηνίσκου και ο γιατρός σου είπε ότι δεν χρειάζεται να κάνεις φυσικοθεραπείες, διότι το γόνατό σου είναι μια χαρά, και εσύ αναρωτιέσαι, πρέπει να κάνω ή όχι? Μισό λεπτό. Αυτή εδώ η έρευνα διεξήχθη το 2024 από τον APTA, American Physical Therapy Association, συγκέντρωσε 2.103 έρευνες που είχαν γίνει παλαιότερα, έκανε ένα ξεσκαρτάρισμα, κράτησε τις 10 πιο σημαντικές και σε αυτές τις 10 συμμετείχαν 1.411 άτομα που είχαν μη τραυματική εκφυλιστική ρήξη του μηνίσκου. Σε αυτούς σύγκρινε αν η φυσικοθεραπεία ή ο συνδυασμός χειρουργείου και φυσικοθεραπείας είναι καλύτερη επιλογή για την αποκατάστασή τους. Τα αποτελέσματά της έδειξαν ότι η φυσικοθεραπεία θα πρέπει να αποτελεί την πρώτη επιλογή αντιμετώπισης σε αυτές τις περιπτώσεις, διότι έχουμε ίδια μείωση του πόνου και αύξηση της ημικής δύναμης, αλλά έχουμε και πολύ λιγότερες επιλογές. Τώρα, σε αυτές τις περιπτώσεις όπου το χειρουργείο θεωρούνταν απαραίτητο, και πάλι η φυσικοθεραπεία θα έπρεπε να ξεκινήσει αμέσως μετά το χειρουργείο, διότι βοηθάει πάρα πολύ στην αύξηση της ημικής δύναμης και στη μείωση του πόνου. Έτσι, το άτομο επιστρέφει στην καθημερινότητά του πολύ πιο γρήγορα. Εσύ, μετά από όλα αυτά, ακόμα αναρωτιέσαι?